Γεια σας παιδιά! Στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Sonic Rumble, το καινούριο παιχνίδι που βγήκε για τα κινητά. Έχει περίπου ένα μήνα που βγήκε. Εγώ είμαι αυτός εδώ ο Sonic. Αυτό είναι το μενού, το καινούριο. Έχω λίγες μέρες που παίζω και είπα να το κάνω και βίντεο. Έχω καιρό να κάνω βίντεο το προηγούμενο, όπως βλέπετε. Αυτή εδώ είναι η παίκτης μου. Λίγη είναι. Έχω και αυτόν εδώ που είναι νέος, Vector. Αλλά εγώ τώρα θα παίξω με το Sonic Movie. Κατά λάθος έχω βάλει το όνομά μου Λέονι. Αλλά όποιος θέλει και παίζει αυτό το παιχνίδι, ας με κάνει φίλο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Αυτό είναι animation, δεν το έχεις όλους. Από εκεί είναι οι παίκτες που σε κοιτάνε όσο ξεκινάει το match. Αυτό το ρομποτάκι του Eggman που με κυνηγάει από πίσω είναι στην ταινία. Αυτό είναι και αυτό κάτι έξτρα. Αν ξεκινήσετε τώρα το παιχνίδι δεν θα σας το έχει εσάς. Όπως βλέπετε παιδιά είναι κάτι σαν Stumble Guys. Δηλαδή διαλέγει πίστες και από κάτω πρώτος, γύρος, δεύτερος και τρίτος. Εμείς θα παίξουμε ένα μάτσο ολόκληρο και θα δούμε αν βγούμε πρώτοι και κερδίσουμε. Ποια θα είναι η πρώτη πίστα? Έχω και emotes. Τα emotes μου σας αρέσουν? Ωραία, αυτή είναι η πίστα που θα παίξουμε. Δεν έχω ξαναπαίξει τη συγκεκριμένη, μάλλον είναι καινούργια. Και ξεκινάμε. Εδώ δείχνει τους τρεις. Και εμένα δείχνει τους τρεις καλύτερους με τα περισσότερα τρόπια. Όπως βλέπετε εμφανίστηκαν στην οθόνη το ομοχλός και το jump. Κανονικό game, είναι σαν το Stumble Guys, αλλά είναι πιο απλό γιατί είναι καινούριο ακόμα. Οπότε εντάξει, δικαιολογημένο είναι. Έλα, έμεινα πίσω. Εδώ κάτω που λέει βλέπετε, λέει kick. Εδώ μπορείς να κλωτσάς άτομα όταν πλησιάζεις. Όχι εδώ, δεν μπορώ ακόμα. Να τον κλωτσάς και σου βγάζει, πετάει τα δαχτυλίδια του. Όχι όλα, κάποια συγκεκριμένα. Έλα τώρα και πέφτω. Πάμε. Qualified 0 στους 16 όπως βλέπετε δίπλα. Οπότε έχω εμπειρία ακόμα να περάσω. Πάει κι αυτός. Να το τέρμα. Πέρασα, δεύτερος κιόλας. 1200 δαχτυλίδια. Και μετά σας είπα νικάει αυτός που έχει τα πιο πολλά δαχτυλίδια. Και όσο πιο γρήγορα τερματίσεις, τόσο πιο πολλά παίρνεις. Ο πρώτος νομίζω πήρε 1500 τώρα. Να κάνουμε σπεκτέιτ άλλα άτομα να δούμε. Περνάει αυτός. Περνάει. Αλλά 6 άτομα πέρασαν. Όπως είναι και Stumble Guys ή Fall Guys, όσοι έχετε παίξει, δείτε, αυτό πέφτουν τα άτομα. Μας δείχνει ποιος είναι ο καλύτερος. Αυτός που κάναμε spectate τώρα. Και εγώ είμαι ο δεύτερος καλύτερος, όπως βλέπετε εδώ πάνω. Πάμε να δούμε ποια είναι η δεύτερη πίστα. Πήρα α στην πρώτη. Ωραία. Survival, lava, mountain, survival. Πρέπει να αποφύγουμε τις βόμβες και τη λάβα. Αυτή εδώ που βλέπετε. Αυτό το skin που έχω τώρα είναι ο αγαπημένος μου, που είναι της ταινίας. Πάρε, οι βόμβες περπατάνε ρε. Ρε, δεν βγάζει πολλά δαχτυλίδια αυτή η πίστα. Από εδώ ρε 225. Κέρδισα. Είχα να κάνω eliminate 8 άτομα. Έκανα, οπότε περάσαμε σε αυτό το γύρο. Και τώρα πάμε στον τελικό. Για να δούμε ποιο έφτασε. Αυτοί που βγάζουν κόκκινο στο πάτωμα χάνουν. Πάλι με δεύτερος. Ελπίζω να βγω δεύτερος τουλάχιστον. Κάτι θα είναι κι αυτό. Παιδιά, αν θέλετε κι άλλο part,
3 likes. Τρία likes και κάνουμε και part 2. Εγώ έχω τα περισσότερα. Εδώ πέρα δείχνει αυτός που έχει τα περισσότερα. Νομίζω μου έχει και ένα, ναι, μου έχει και ένα στέμμα πάνω από το κεφάλι μου. Πέθανε ο άλλος. Αποκλείστηκε ο άλλος, γι' αυτό είμαι πρώτος. Αποκλείστηκε από τον προηγούμενο γύρο. Αυτή η πίστα δεν δίνει πολλά. Είναι κάποιες που λένε, που λένε ring rush και έχουν πολλά. Είναι πολλά. Βρείτε αυτά. Είμαι δεύτερος! Δεύτερος σήμερα, κάποιος με περνάει. Ρε. Κάποιος με περνάει ρε. Τώρα είναι ο αλήθης. Οπα. Μη πέσω. Αν πέσω, γίνεται eliminate και έχω πεθάνει. Κικ. Έλα τώρα τον πέτυχα. Κοίτα βλάκες. Λες και υπάρχει περίπτωση να κερδίσει εκείνος με 2.000 δαχτυλίδια. Πολύ λογικό. Ρε τι μου τα προλαβαίνει αυτός. Εντάξει με πέρασε αλλά... Πάρτα. Όχι, μη πεθάνεις. Μη πέσεις κάτω please. Μη πέσεις. Έχω super δύναμη. Φέρτα εδώ. Τον έστειλα. Φέρτα αυτά δίνουν 100 δαχτυλίδια το ένα. Σίγουρα καταλάβει. Έλα. Όχι. Τέλειωσε ο γύρος. Τρίτος, δεύτερος εγώ και πρώτος ο player και κάτι αριθμό. Βγήκα δεύτερος παιδιά, τουλάχιστον είναι πάρα πολύ καλό. Βλέπετε είμαι και ένας εκεί πίσω, ο Sonic. Αυτό το ρομπότ που μου ακολουθούσε. Winner, βλέπουμε ο player 49-99 με 7.092 δαχτυλίδια. Με παίρναγε πολλά, να πω την αλήθεια. Δηλαδή, δείτε λίγο και τον τρίτο. Τον τρίτο τον παίρναγα πολλά εγώ. Ωραία, δεν πειράζει. Και η δεύτερη θέση πολύ καλή είναι. Παιδιά, όπως είπαμε, 3 likes και κάνω part 2 που ίσως φέρω κι άλλον σε κάποιο στο επόμενο part. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Αν σας άρεσε, βάλτε ένα like, ένα sub και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!